Δευτέρα 23 του 1985. Η πρώτη μου μέρα στο σχολείο θα μπορούσε να είναι και καλύτερη. Άρχισα να πάω. Κακή αρχή. Τα παιδιά δεν με δέχτηκαν και τόσο καλά. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καινούριος? Μάλιστα. Πέρασε. Ευχαριστώ. Αριστερό υπολογιστής μου, πατάς δίσκος, πατάς program files ή ας πω... Αλήθεια ρε, Εντάξει, μας έρθει στην τελεία. εντάξει, τελείω. Πού είσαι ρε? Αλλά... Τι νέα. Πώς πάει? Ρε παιδιά, ερώτηση. Ποιος είναι ο τελευταίος δίσκος των Pixelaris? Ακούσα από το Μάντα, αλλά δεν το θυμάμαι. Από ό,τι θυμάμαι, ο τίτλος είναι «Υπάρχουν χρυσόψαρα εδώ». Μπράβο ρε, ναι. Θα πας στην αυλαία. Δεν ξέρω, πολύ. Υπάρχουν χρυσόψαρα εδώ. Ένας μήνας και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Όλα είναι τα ίδια, όπως την πρώτη μέρα. Ελπίζω να έχουμε καλύτερη ζωή. Πράγματι, αφού στο ίδιο σχολείο με τον Πέτρο θα πάμε. Θα έχουν αλλάξει πολλά πράγματα από τότε. Τι θες ρε! Θα σε σκίσω ρε, καταλάβεις κακαντούς! Τι θες! Θα σε σκίσω, καταλαβαίνεις! Τι πήρες την μπάλα ρε! Πέτρο, Έλα, να ξέρεις ότι δεν σε συμπάθησε και πολύ, αν προσέχεις το ρε. κατάλαβα. Ευχαριστώ. Πάει. Τι θα γίνει ρε! Τι θα γίνει! Πέτρο, έλα, να σου πω λίγο. Εντάξει. Τι σου ζήτησα να πούμε? Τι? Μια φορά να με βοηθήσεις σου ζήτησα να πούμε. Έλα μωρέ, να πούμε. Τι Δεν έλα? φτάνουμε σε Τι αυτό. έλα? Να με βοηθήσεις. Όχι τώρα, σταματήστε ρε, κόφτε το! Όπα, γυρίμψε, εντάξει. Πλάκα καλά, πλάκα καλά. Πλάκα μωρέ με φιλέτε. Τα βρήκαμε σου λέω, ηρέμησε. Ωραία. Γεια σας. Πάμε, άντε. 3 χρόνια μετά είμαστε ακόμα φίλοι. Κρίμα που πρέπει να μετακομίσω. Όμως το σχολείο το θυμάμαι αχνά. Όσο για τον Κώστα, ελπίζω να μείνουμε φίλοι. Ήρθος και πρέπει να πηγαίνουμε.